Λοιπόν, πριν πάμε πάλι εδώ στη βαριά ενημέρωση και σε όλα τα θέματά μας, θέλω να σας πω ένα ταξιδάκι μέχρι το Σουλτανάτο του Ομάν. Όπου γης και πατρίς, κοιτάξτε πώς ταράζει το Κωστής. Οπ, σου λέει τι λέει τώρα. Χαμδουραλά. Έλληνας ακόμη και στο Σουλτανάτο του Ομάν. Βεβαίως, και πολλοί γιατροί. Και ζητάνε γιατρούς, βεβαίως. Τώρα μέσα στην κρίση έχουν φύγει πολλοί γιατροί. Γιατρούς, να ξέρετε. Όχι, ειδικά γυναίκες. Βεβαίως, διότι ξέρετε, εκεί υπάρχει ένα ειδικό καθεστώς λόγω της θρησκείας και θέλουν γυναίκες, γυναικολόγους, παθολόγους για τις οικογένειές. Σωστό, σωστό. Και καλοπληρώνουν. Λοιπόν, φύγαμε. Σουλτανάτο του Ομάν, να καλημερίσουμε τον κύριο Ηλία Νικολακόπουλο. Βλέπουμε πλάνα, θα δούμε και σε λίγο ένα μικρό βιντεάκι που έχουμε ετοιμάσει για να πάρουμε και γεύση. Για να καλημερίσουμε όμως πρώτα τον καλεσμένο μας, ο κύριος Ηλίας Νικολακόπουλος. Καλή σας μέρα. Κύριε Νικολακόπουλε, δεν σας ακούμε. Κοντρόλ, παρακαλώ πολύ, δώστε τον ήχο. Μην κάνουμε νοηματική. Να δούμε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για το Ομάν για να καταλάβουμε πού πάμε. Ο κύριος Νικολακόπουλος είναι στην υπηρεσία του Σουλτάνου του Ομάν και φροντίζει τα άλογα του. Έλληνας κτηνίατρος, απίστευτη είδηση, κύριε Κάβουρα. Και φροντίζει μαζί με όλη του την οικογένεια, παιδιά, γυναίκα έχουν βρεθεί εκεί και φροντίζει όλο το υποστάσιο του Σουλτάνου. Άλογα είναι περίφημα. Πάμε, βέβαια, πάμε να δούμε τι είναι το Ομάν και αμέσως μετά να συνομιλήσουμε μαζί του. Τροπικές παραλίες, φοίνικες, γαλαζοπράσινα νερά. Και αν νομίζετε ότι είναι κάποιο νησί του Ειρηνικού ωκεανού, κάνετε λάθος. Το Σουλτανάτο του Ομάν βρίσκεται στην νοτιοανατολική πλευρά της Αραβικής Χερσονήσου με ιστορία 5.000 χρόνων και πληθυσμό περίπου 4.600.000 κατοίκους. Προβάλλεται ως ένας από τους πιο ψαγμένους, εναλλακτικούς και ασφαλείς τουριστικούς προορισμούς στην ευρύτερη περιοχή της Αραβίας, καθώς αν και βρίσκεται περικυκλωμένο από χώρες που βράζουν, όπως το Ιράν, το Ιράκ, το Κουβέιτ και η Ιεμένη, έχει καταφέρει να κρατήσει μια ουδέτερη στάση. Τα πανάκριβα ξενοδοχεία και τα υπερσύγχρονα κτίρια συναντούν αρμονικά τα δεδαλώδη παζάρια, τα πανέμορφα τζαμιά, τα φρούρια, τα παλάτια αλλά και τους οικισμούς των Βεδουίνων. Μπορεί το Σουλτανάτο του Ομάν να είναι άλλο ένα αραβικό κράτος, παρόλα αυτά ο Σουλτάνος έχει κηρύξει εδώ και χρόνια την ανεξιθρησκεία. Αν και οι γυναίκες δεν έχουν πολλά προνόμια, το κράτος προσπαθεί σιγά σιγά να αλλάξει αυτό το κατεστημένο, τοποθετώντας τες σε κυβερνητικές θέσεις. Μερακλωθήκαμε. Καλημέρα σας, κύριε Νικολακόπουλε. Καλημέρα σας και πάλι. Σας ακούμε τέλεια τώρα, στεντορίως. Πώς βρεθήκατε εσείς εκεί? Όταν αποφάσισα ότι στην Ελλάδα δεν άντεχα άλλο, έψαξα το επαγγελματικό μου κομμάτι, έκανα μια αίτηση εδώ, τη δεχτήκανε, πέρασα από ένα interview στην Αγγλία και μετακόμισα. Αμέσως Αγγλίας στο Σουλτανάτο. Πριν πόσα χρόνια έγινε αυτό, νομίζω... Η Βασιλική Αυλή... Ναι, παρακαλώ. Η Βασιλική Αυλή, όλες οι προσλήψεις γίνονται μέσω headhunters στην Αγγλία. Α, μάλιστα. Υπάρχει κάποιο γραφείο, δηλαδή, που ξεσκονίζει τις αιτήσεις, από ό,τι καταλαβαίνω. Πριν πόσα χρόνια έγινε αυτή η αίτηση και βρεθήκατε εσείς στο Σουλτανάτο? Αυτά γίνανε το 2005. Άρα προκρίσεις, αρκετά προκρίσεις. Ναι, αρκετά προκρίσεις. Τότε που ήμασταν ανυποψίαστοι. Έχουν τελειώσει οι Ολυμπιακοί Αγώνες, έχουμε πάρει και το Euro, είναι στα πάνω της η Ελλάδα στο Ζενίθ. Άρα έχετε αφήσει μια Ελλάδα στη δόξα της. Γιατί δεν καταφέρατε τότε, ας πούμε, να μείνετε στον τόπο σας? Ξεκινώντας από μικρές απλές λεξούλες που όλοι καταλαβαίνουν, δικαστά, νεποτισμό, διάφορα θέματα. Άρα είπατε δεν το σηκώνω αυτό το κλίμα, πάω να βρω κάτι άλλο. Και αυτό το κάτι άλλο που βρήκατε, πώς ήταν για σας? Γιατί βλέπουμε εδώ κάτι φωτογραφίες, εκτός με τα άλογα που βλέπουμε τώρα, με καρχαρίες, με τίγρεις, με θαλάσσιες χελώνες. Παρακαλώ. Καταρχήν, να σας πω ότι το Ομάν, έτσι για τους τηλεθεατές σας, που δεν γνωρίζουν καλά την περιοχή, όλοι το μπλέκουν είτε με το Ντουμπάι είτε με τη Σαουδική Αραβία. Αλλά το Ομάν είναι κάτι ξεχωριστό που βρίσκεται ανάμεσα στα δύο. Είναι μια χώρα περίπου δύο φορές το μέγεθος της Ελλάδας. Ναι. Και με ένα πληθυσμό γύρω στα 4,5 εκατομμύρια μαζί με όλους τους ξένους. Δείξατε προηγουμένως ένα πολύ ωραίο θέμα για την Ιεμένη, για τον κυκλώνα που χτύπησε. Έτσι. Ο οποίος έχει σαρώσει το νότιο Ομάν αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Α, έχετε κι εσείς πρόβλημα. Λοιπόν,
Ναι, το καλύπτεται, αλλά υπάρχει, είναι πολύ έντονο καιρικό φαινόμενο. Κάτι άλλο που δεν είναι γνωστό, όλοι νομίζουν ότι το Ομάν είναι σαν τη Σαουδική Αραβία, ενώ οι Ομανοί δεν έχουν καμία σχέση με όλο αυτό. Αλλά πώς είναι, δηλαδή κάποιος να ζει εκεί. Εσείς εγκλιματιστήκατε εύκολα, έχετε προσαρμοστεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο το να μην προσαρμοστείς, διότι οι άνθρωποι είναι πολύ φιλικοί, προσινείς. Το είδος του Ισλάμ που επικρατεί στο Ομάν είναι το Ιμπάδι Ισλάμ, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ μετριοπαθές. Ουδής σου μιλάει, ουδής ασχολείται με το τι κάνεις, τι δεν κάνεις. Υπάρχουν κλαμπ, υπάρχουν ξενοδοχεία, υπάρχει αλκοόλ. Τα πάντα. Εξευρωπαϊσμένα πράγματα μας περιγράφετε. Εσείς εδώ με τα ζώα. Κρατώντας όμως τον αραβικό. Τις παραδόσεις, σωστά. Καταρχάς φροντίζετε τα άλογα του Σουλτάνου. Για πόσα άλογα μιλάμε? Κοιτάξτε, συνολικά είναι πολλά, είναι πάνω από 1000. Εγώ έχω το 1/3 περίπου αυτών. Είναι και άλλοι, φαντάζομαι, συνάδελφοί σας που φροντίζουν. Ναι, είμαστε ένα κτηνιατρική ομάδα που έχουμε υπό την αιγίδα μας όλα τα ζώα που ανήκουν στη Βασιλική Αυλή. Μάλιστα. Όταν λέτε όλα τα ζώα. Ναι. Πλην των αλόγων, στη Βασιλική Αυλή ανήκουν και τίγρεις, γιατί σας βλέπουμε σε κάποια φωτογραφία με ένα θεριό. Οι τίγρες αυτοί που βρέθηκε. Υπάρχουν τίγρες που... Υπάρχουν άγρια ζώα. Συγγνώμη. Και εδώ με ένα καρχαρία. Να οι τίγρες. Αυτή τη φωτογραφία έλεγα. Λοιπόν, κοιτάξτε. Οι τίγρες είναι... Υπάρχει αραβική τίγρης, η οποία είναι μέρος ενός προγράμματος αναπαραγωγής που έχουμε. Μάλιστα. Για αραβικά θηλαστικά. Δεν είναι επικίνδυνο. Η κυρία Ζιαζιά εδώ έχει λίγο σκιάχτηκε. Ναι. Δεν είναι επικίνδυνο που έχετε αγκαλιαστεί με το θεριό? Είναι ναρκωμένο. Είναι ναρκωμένο. Είναι ναρκωμένο ακριβώς. Φυσικά και είναι ναρκωμένο. Έχει κάνει τα εμβολιά του. Ο κτηνίατρος ασχολείται με μεγάλα ζώα. Το πρώτο πράγμα που ξέρει είναι πώς να κρατάει τον εαυτό του ασφαλή. Σωστό. Με τον καρχαρία που είναι η επόμενη φωτογραφία, σας βλέπουμε και με το πτερίγιο εδώ, δίπλα. Εδώ, τι κάνετε? Αυτό είναι ένα μεγάλο δελφίνι. Δελφίνι. Και ηγούμε μια επιτροπή, η οποία βοηθάει τις φάλαινες και τα δελφίνια, τα οποία έχουν ξεβραστεί. Αυτό που λέμε stranding. Και κάνουμε θαλάσσιες χελώνες, δελφίνια και φάλαινες όσο μπορούμε. Άρα η δράση σας δεν είναι μόνο στα άλογα. Φροντίζετε την πανίδα του Ομάν. Και τίγρης, άγρια ζώα και δελφίνια, τα πάντα, παντού. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Ό,τι μπορείτε. Είναι και η οικογένειά σας εκεί. Η σύζυγός σας είναι από το Ομάν ή είναι Ελληνίδα? Η σύζυγός μου είναι από το Ομάν, γνωριστήκαμε εδώ. Μια χαρά. Στην Ελλάδα έρχεστε? Συχνότατα. Έχετε εικόνα δηλαδή τώρα τι γίνεται εδώ? Γιατί ήθελα να σας ρωτήσω, έχει απορία ο κύριος Κατήγος και ο κύριος Ρίζος, τι συντάξεις παίρνουν στο Ομάν και ο κύριος Κάβουρας, ναι, τι ένφια πληρώνεται στο Ομάν? Είναι ένα διαφορετικό σύστημα διακυβέρνησης, το οποίο είναι, θα έλεγα, σχεδόν σοσιαλιστικό σε αυτά τα θέματα. Άρα, σύνταξη ας πούμε. Μέση σύνταξη ποια είναι? Οι Ομανοί έχουν κανονική σύνταξη, η οποία είναι περίπου στο 80% του βασικού μισθού τους, μετά από 25 χρόνια εργασίας. Μια χαρά, κύριε Ρίζο. Για 25 χρόνια εργασίας, το 80% του μισθού. Γιατί βασικό μιλάμε, δηλαδή ζει κανείς εκεί, ας πούμε, φυτοζωή? Κοιτάξτε να δείτε, οι απαιτήσεις της ζωής εδώ και οι προσμονές είναι διαφορετικές από αυτές που έχουμε στην Ελλάδα. Σας δίνω ενδεικτικά να καταλάβετε ότι ένας νέος ή μια νέα που έχει μόλις τελειώσει το πανεπιστήμιο κοιτάει ένα μισθό γύρω στα 500 με 600 ριάλ, που είναι επί 2 ευρώ. Άρα γύρω στα 1000 ευρώ. Ζει κάποιος εκεί με αυτά τα λεφτά? Σκεφτείτε ότι εδώ πέρα είναι όπως ήμασταν στην Ελλάδα κάποτε. Αυτή είναι ένα πολύ κοινό σημείο, γι' αυτό και νιώθουμε σπίτι μας εμείς. Η κοινωνία του Ομάν είναι σαν την κοινωνία της Ελλάδας του 50-60. Δηλαδή, μάλιστα. Ένα νέο αγόρι δεν θα σηκωθεί να πάει να μείνει σε ένα διαμέρισμα. Συνήθως μένει μέχρι να παντρευτεί στο μεγάλο οικογενειακό σπίτι. Καταλάβαμε.
Καταλάβαμε. Η οικογένεια είναι σφιχτή γροθιά όπως και εδώ και στηρίζει τα τέκνα μέχρι που να γίνουν 50 χρονών. Ναι, καταλάβαμε. Όχι, εκεί φεύγουνε. Μόλις φύγουνε, γυρίζει ανάποδα και τα τέκνα στηρίζουν τους γονείς. Α, ελληνική πραγματικότητα περιγράφεται, τουλάχιστον μέχρι πριν από κάποια χρόνια. Μάλιστα, σκέφτεστε να γυρίσετε πίσω μόνιμα ή με τίποτα? Μπορείτε να ορίσετε το μόνιμα. Για πάντα, να κάνετε μια δουλειά στην Ελλάδα, ας πούμε, αυτού του είδους τη μονιμότητα. Όχι, για τώρα δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια τέτοια πρόσθεση. Είναι και το μνημόνιο. Ναι. Φορολογικά έχετε καμία απορία για την Ελλάδα, να ρωτήσουμε τον κύριο Κάβουρα, μήπως είστε και φορολογικός κάτοικος Ελλάδος και θέλετε κάτι να βοηθήσουμε, άμα είναι. Εγώ είμαι φορολογικός κάτοικος εξωτερικού και επίσης είμαι και επίσημος πρόξενος της Ελλάδας. Α, τέλεια, μπράβο. Εκ τούτου έχω και θέση η οποία έχω την ευθύνη να φροντίζω τους συμπατριώτες μας που είναι εδώ, μάλιστα, που είναι γύρω στα 200 άτομα, οικογενειάρχες και πολύ καλοί άνθρωποι. Τι είπατε, κύριε Ρίζο? Αν πήγε ο Τέρενς Κουίκ, λέω, επίσκεψη. Σωστά, είχε πάει και ο Τέρενς Κουίκ επίσκεψη. Ο κύριος Κουίκ, αν δεν απατώμε, είχε πάει στην Ανατολική Αφρική. Δεν είχε έρθει στη Μέση Ανατολή. Είχε έρθει σε νομίζω ότι αφού είστε και επίτιμος πρόξενος, θα μπορέσετε να μας δώσετε και άλλα θέματα από Έλληνες, τους 200 αυτούς που ζουν στο Ομάν, όπως μας λέτε, και να έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε και άλλη σύνδεση στο μέλλον στην εκπομπή. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Χάρηκα πάρα πολύ. Την αγάπη μας από την πατρίδα. Καλή σας μέρα. Και από εμάς το ίδιο. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Επίσης, νομίζω είναι γύρω στις 5 ώρες μπροστά το Ομάν, άρα εκεί πάει να μεσημεριάσει τώρα. Όπου και να σηκώσεις πέτρα,